και ο μπαμπάς. Κλαπ, Γιώργιανς, κλαπ, κλαπ. Έφυγε το ρούλα, ρούλα, ρούλα. Πέστε και τίποτα, μιλάτε, να γράφει. Γιώργο, αλλάξε εδώ κάτι. Γιώργο, Γιώργο. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Ευχαριστούμε. Καλή πρωτοχρονιά. Και του χρόνου να είμαστε όλοι μαζί. Μιλάει τηλεόραση και ακούμε από εκεί. Θα βγάλω και την οθόνη, Όμως, μαζί με αυτή τη γιορταστική εικόνα της πρώτης πόλης της Ελλάδας. Κρυσταλλία, Κρυσταλλία. Άσε με εδώ. Δεν το κασμά. Θα βάλουμε και το ξύλο του τραπεζιού. Α, τώρα. Όχι τι δεν χωράμε, είναι πολλά τα... Όσο κόκκινη έχει μείνει η στολή του δίπλα στις εξατμίσεις και τον έπος της πόλης. Και το γυρατσούνα, δεν πεινά. Όχι, τα ποτήρια έβαλε. Όμως, τα μικρά παιδάκια συνοστίζονται γύρω. Να γυρίσω.